Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χρηματοδοτικά εργαλεία και διάφορες πρωτοβουλίες που μπορούν να υποστηρίξουν όχι όλα, αλλά κάποια από τα παραπάνω, όπως για παράδειγμα το SAFE, το European Defence Industry Program κτλ. Άλλα θέματα είναι πιο πολύ ζητήματα κρατικής ή ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, ο ASD σκοπεύει και το κάνει να υποστηρίξει αυτές τις προσπάθειες, δηλαδή και ενισχύοντας τους βιομηχανικούς δεσμούς και συνεισφέροντας τη συζήτηση επί του πολιτικού νομικού πλαισίου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Καρίνα Ισκαντάροβα και σας καλωσορίζω στο τρίτο επεισόδιο της τέταρτης σεζόν του Defense Redefined Podcast. Ο προσκεκλημένος μας για απόψε είναι ο νεότερος Διευθυντής Άμυνας και Ασφάλειας του Ευρωπαϊκού Συνδέσμου Αεροδιστημικής Ασφάλειας και Άμυνας, ACD, Aerospace Security and Defense Industries Association of Europe, Βασίλης Θαδοσόπουλος, ο οποίος σήμερα θα συνδεθεί από τις Βρυξέλλες και θα ήθελα να τον καλωσορίσω. Καλώς ήρθες, Βασίλη. Καλώς ήρθατε, Καρίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ο Βασίλης Θαδοσόπουλος είναι ειδικός σε θέματα άμυνας και ασφάλειας, με εμπειρία στην έρευνα, ανάλυση και διαμόρφωση πολιτικής σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Στο σημερινό του ρόλο στον ACD είναι υπεύθυνος για τη δραστηριότητά του συνδέσμου επί συναφών πολιτικών και πρωτοβουλειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, όπως Ευρωπαϊκή Αμυντική Βιομηχανική Πολιτική, σχέσεις με την Ουκρανία και χρηματοδοτήσεις για την άμυνα. Προηγουμένως, κατήχε θέση στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του ΝΑΤΟ, στο Ινστιτούτο Μελέτων Ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας, μεταξύ άλλων. Κατέχει μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών στην διεθνή ασφάλεια, στις ευρωπαϊκές και διεθνείς σπουδές και στα προηγμένα πληροφοριακά συστήματα. Αγαπητέ Βασίλη, καλησπέρα και πάλι. Σε ευχαριστούμε θερμά που είσαι σήμερα και στην εκπομπή μας και μας κάνεις αυτή την τιμή να μας μοιραστείς τις γνώσεις σου, τις πληροφορίες που έχεις. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το να μας πεις λίγα πράγματα εν συντομία για το τι είναι αυτός ο οργανισμός, ποιος ο ρόλος του και θα μας πεις λίγα πράγματα γι' αυτό. Βεβαίως. Και να πω και πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μου να είμαι εδώ. Και τώρα να εξηγήσω τι είναι ο οργανισμός μου και με ποια ιδιότητα είμαι εδώ. Λοιπόν, ο ASD, όπως είπες και πριν, Aerospace Security and Defense Industries Association of Europe, είναι ένας μη κερδοσκοπικός φορέας. Είναι ο σύνδεσμος, ο οποίος εκπροσωπεί τις ευρωπαϊκές βιομηχανίες αεροδιαστημικής ασφάλειας και άμυνας. Είμαστε ο σύνδεσμος, έχουμε μέλη και έχουμε δύο ειδών άμεσα μέλη. Πρώτον, έχουμε μεγάλες ευρωπαϊκές εταιρείες, για παράδειγμα Airbus, Rheinmetall, BAE Systems, Dassault, Naval Group κτλ. Όλες τις μεγάλες γνωστές ευρωπαϊκές εταιρείες. Και έχουμε και ως μέλη εθνικούς βιομηχανικούς συνδέσμους. Για παράδειγμα, BDSV στη Γερμανία, IAD στην Ιταλία, ELEA και SECPI, ας πούμε, στην Ελλάδα. Και τα μέλη αυτών των εθνικών συνδέσμων είναι εμέσως και δικά μας μέλη. Έτσι λοιπόν, σήμερα ο ASD έχει 26 μεγάλες εταιρείες μέλη και 23 εθνικούς συνδέσμους και εκπροσωπούμε σύνολο πάνω από 4.000 εταιρείες σε 21 ευρωπαϊκά κράτη, εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι δεν είμαστε μόνο οργανισμός εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτές λοιπόν οι 4.000 και πλέον εταιρείες απασχολούσαν το 2023 πάνω από 1 εκατομμύριο εργαζόμενους συνολικά και είχαν τζίρο περίπου 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Και αυτά τα ποσά εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιπροσωπεύουν το 93% του εργατικού δυναμικού και 98% του κύκλου εργασιών. Οπότε θεωρητικά μπορούμε να λέμε ότι ο ASD μιλάει για την προβλεψιμότητα, η οποία είναι πολύ κρίσιμος παράγοντας για την αμυντική βιομηχανία, έτσι και για μεγάλα αμυντικά έργα. Άρα, συνοψίζοντας, τα ποσά για τα οποία μιλάμε είναι σίγουρα πολύ μεγαλύτερα από ό,τι έχουμε σήμερα. Το οποίο είναι σίγουρα πολύ θετικό βήμα. Αλλά υπάρχουν ερωτηματικά για το πόσα τελικά από αυτά θα πάνε στην άμυνα και εννοείται υπάρχουν και αυτές οι ανησυχίες για τη δομή του προγράμματος, του ΠΟΥΔΟΠΟΥ. Καταλήγοντας, και θα κλείσω με αυτό, είναι ότι όλα αυτά τα σχόλια που έκανα μόλις τώρα αφορούν στην πρόταση της Επιτροπής για το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο.
Αυτή η πρόταση τώρα θα είναι εφαλτήριο για διαπραγματεύσεις και μάλλον πολύ σκληρές διαπραγματεύσεις μεταξύ των κρατών μελών για τα επόμενα 2 χρόνια. Οπότε το τελικό αποτέλεσμα πιθανότατα θα είναι πολύ διαφορετικό από ό,τι βλέπουμε σήμερα. Okay. Δηλαδή θα έχουμε μια εικόνα ίσως λίγο πιο μετά. Είναι λίγο νωρίς για να το συζητάμε, φαντάζομαι. Είναι αρκετά νωρίς. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε μια πολύ γενική κριτική πάνω στο big picture που λέμε, στη μεγάλη εικόνα. Και βλέπουμε ότι τα βήματα είναι θετικά, αλλά οι λεπτομέρειες θα κάνουν τη διαφορά και θα δούμε τελικά πόσα χρήματα θα έχουν και πώς ακριβώς θα ξοδευτούν αυτά τα πράγματα. Πάντως, γενικότερα, η πορεία, αν θέλεις, η τροχιά είναι θετική. Και εννοείται ότι η ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία όχι μόνο χρειάζεται, αλλά μπορεί και να απορροφήσει όλα αυτά τα κονδύλια. Γιατί υπάρχουν και πάρα πολλές νέες ιδέες, νεοφυείς ιδέες που μπορούν να βοηθήσουν ώστε να αναπτυχθούν περισσότερο. Αλλά θέλω να μιλήσουμε λίγο για την πρωτοβουλία ACD Connect. Να μας πεις λίγα πράγματα για αυτό, πώς εξελίσσεται αυτή η πρωτοβουλία, ποιοι είναι οι βασικοί άξονες για τη διασύνδεση της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας, για παράδειγμα με την Ουκρανική τώρα, τόσο σε επίπεδο παραγωγής αλλά και τεχνολογικής συνέργειας. Βεβαίως, και ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Είναι μια νέα πρωτοβουλία. Καταρχήν, πριν να εξηγήσω πώς εξελίσσεται, να εξηγήσω τι είναι. Λοιπόν, το ASD Connect πρόκειται για μια ψηφιακή πλατφόρμα που έχει δημιουργήσει ο ASD για να υποστηρίξει τη διασύνδεση των εταιριών του ευρωπαϊκού βιομηχανικού οικοσυστήματός μας, δηλαδή αεροδιαστημικής άμυνας και ασφάλειας. Ουσιαστικά είναι μια ψηφιακή αγορά, ένα marketplace που λέμε στα αγγλικά, που δίνει τη δυνατότητα σε εταιρείες όλων των μεγεθών, αλλά ανά την Ευρώπη, να έχουν παρουσία εκεί, να καταχωρούν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρουν ή που αναζητούν και να ανακαλύπτουν και να συνδέονται άμεσα με πιθανούς αγοραστές ή και προμηθευτές. Και αυτό σε συνεχή καθημερινή βάση, δηλαδή πέρα από τις βιομηχανικές εκθέσεις, ημερίδες και άλλες εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα σποραδικά. Στην πλατφόρμα, πέρα από τις εταιρείες οι οποίες αγοράζουν και πουλάνε, θα υπάρχουν επίσης και πληροφορίες για ευκαιρίες χρηματοδότησης, για παράδειγμα μέσω ευρωπαϊκών προγραμμάτων, για σημαντικές εκδηλώσεις του χώρου και θα υπάρχει και παρουσία επισήμων φορέων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως για παράδειγμα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων κλπ. Και είμαστε μάλιστα και σε συνομιλίες με διάφορους δρόντες από τον χρηματοοικονομικό τομέα, τον ευρύτερο, ιδιωτικό και δημόσιο, τράπεζες, επενδυτές κτλ., για να έχουν και αυτή παρουσία. Και αυτό είναι κάτι φυσικά που είναι αμοιβαία χρήσιμο και για την αμυντική βιομηχανία, αλλά και για το χρηματοοικονομικό τομέα, αυτή την εποχή που υπάρχει όλο και περισσότερο ιδιωτικό χρήμα που αναζητά ευκαιρίες στον χώρο της άμυνας. Τώρα, αυτή η πλατφόρμα, τώρα που με ρώτησες για την εξέλιξη, είναι αυτή τη στιγμή στο στάδιο δοκιμών. Είμαστε στην beta phase που λέμε. Έχουμε μερικές εκατοντάδες εγγεγραμμένους χρήστες από όλη την Ευρώπη και με βάση τις εμπειρίες και τα σχόλιά τους θα κάνουμε τις απαραίτητες βελτιώσεις και προσθήκες και θα προχωρήσουμε μετά στο επίσημο άνοιγμα της πλατφόρμας το φθινόπωρο. Τουλάχιστον αυτός είναι ο σχεδιασμός. Απλά να σημειώσω εδώ ότι σε πρώτη φάση τουλάχιστον η πλατφόρμα θα είναι ανοιχτή, χωρίς κόστος φυσικά, σε όλα τα μέλη της ASD, άμεσα και έμεσα, και στην Ουκρανική αμυντική βιομηχανία. Το οποίο με φέρνει λοιπόν στο δεύτερο σκέλος της ερώτησης. Ποιοι είναι οι βασικοί άξονες διασύνδεσης της Ουκρανικής με την ευρύτερη ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία. Υπάρχουν διάφορες δράσεις που μπορούν να γίνουν, αλλά οι κύριες είναι οι εξής. Πρώτον, συμπαραγωγή βασικών προϊόντων. Για παράδειγμα, βλήματα πυροβολικού, drones κτλ. Αυτά τα οποία έχουν αεράμινα, αυτά που έχουν ανάγκη οι Ουκρανοί και αυτά που έχουν ανάγκη και οι Ευρωπαίοι. Έτσι. Και αυτό μπορεί να γίνει μέσω διαφόρων σχημάτων. Για παράδειγμα, joint ventures και μπορεί να γίνει είτε σε ουκρανικό είτε σε ευρωπαϊκό έδαφος. Και υπάρχουν πρωτοβουλίες και προς τις δύο κατευθύνσεις αυτή τη στιγμή. Μπορούν επίσης να γίνουν ευρωπαϊκές επενδύσεις για την ανοικοδόμηση, αναβάθμιση ή τη δημιουργία καινούριων ουκρανικών εγκαταστάσεων παραγωγής, άρα μιλάμε για την Ουκρανία τώρα. Μπορεί να κάνουν μεταφορά κάποιων μη ευαίσθητων δραστηριοτήτων οι ευρωπαϊκές εταιρείες στην Ουκρανία. Μια επίσης πολύ σημαντική πιθανότητα είναι η μεταφορά τεχνολογίας ή η αδειοδότηση, αυτό που λέμε licensing, για την παραγωγή ευρωπαϊκών προϊόντων από ουκρανικές εταιρείες, αλλά και το αντίθετο, ουκρανικών προϊόντων από ευρωπαϊκές εταιρείες. Και αυτό γίνεται, και τα δύο γίνονται αυτά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τρέχουν διάφορες συμφωνίες. Μπορούμε να έχουμε συνεργασίες, έρευνα και ανάπτυξη και καινοτομία. Μπορούμε, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, να στηρίξουμε και γίνεται την ουκρανική βιομηχανία για την ευθυγράμμισή της με νατοϊκά και ευρωπαϊκά πρότυπα, έτσι, για να μιλάμε σε εισαγωγικά την ίδια γλώσσα σε επίπεδο επιχειρηματικό και λειτουργικό, τεχνολογικό. Και τέλος, κάτι πολύ σημαντικό είναι η διαμόρφωση ενός
πολιτικού, νομικού πλαισίου, κυρίως στην Ουκρανία, το οποίο είναι ευμενές για τη βιομηχανική συνεργασία, το οποίο συμπεριλαμβάνει πράγματα όπως κανόνες περί πνευματικής ιδιοκτησίας, έλεγχος εξαγωγών, ασφάλεια πληροφοριών κτλ. Καθώς και έτσι τις σχετικές γραφειοκρατικές και ρυθμιστικές διαδικασίες που μόλις ανέφερα. Ευχαριστώ. Εμβάθυνες αρκετά, έδωσε και αρκετή πληροφορία και έτσι πως ξεκινήσαμε πριν μπούμε στη βιντεοσκόπηση του podcast, μιλήσαμε λίγο για νέες εξελίξεις και ειδήσεις και θέλω να συζητήσουμε λίγο για τον διαφαινόμενο εμπορικό πόλεμο που περιμέναμε να γίνει μεταξύ ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά με πολύ θετική εξέλιξη από ό,τι βλέπουμε τις ειδήσεις επιτράπη. Και αυτή η συμφωνία, αν δεν κάνω λάθος, έγινε 27 Ιουλίου. Θα ήθελα να πεις τι πιστεύεις, αν η Ευρώπη πέρα από αυτή τη συμφωνία είναι αυτοδύναμη σε ό,τι αφορά τις βασικές πρώτες ύλες για την παραγωγή προηγμένων αμυντικών προϊόντων. Και τώρα την άποψή σου και σαν επαγγελματίας, αλλά πάνω στον τομέα σου. Mm-hmm. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η ερώτηση, όντως, και πολύ επίκαιρη. Έτσι. Καταρχήν, να πω ότι δεν υπάρχει σήμερα χώρα στον πλανήτη η οποία να είναι αυτοδύναμη σε αυτό το τομέα. Όλοι έχουν εξαρτήσεις, σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό. Το ζήτημα είναι πώς διαχειρίζεται κανείς αυτές τις εξαρτήσεις, πώς διαφοροποιεί μεταξύ κρίσιμων και αποδεκτών, πώς εξισορροπεί, ελαχιστοποιεί τις πρώτες κτλ. Η Ευρώπη φυσικά έχει και αυτή τις εξαρτήσεις της και μάλιστα περισσότερες από ό,τι θα έπρεπε. Αλλά σε επίπεδο πρώτων υλών τουλάχιστον, οι μεγαλύτερες εξαρτήσεις δεν είναι τόσο από τη ΣΥΠΑ όσο από την Κίνα. Και εκεί έχουμε πρόβλημα. Και αυτό δεν αφορά μόνο την άμυνα, έτσι αφορά και γενικότερα. Γιατί ο αμυντικός τομέας από πλευράς ποσοτήτων είναι μικρός καταναλωτής. Παρ' όλα αυτά, και τα υλικά που χρειαζόμαστε και για την άμυνα, και αυτά, πολλά από αυτά δεν έχουμε δυνατότητες π.χ. εξόρυξης ή processing. Διαφεύγει τώρα η ελληνική λέξη κτλ. Αυτά εξαρτώμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επεξεργασίας. Είδες τι κάνουν οι Βρυξέλλες μετά από χρόνια. Τώρα λοιπόν, πάμε πίσω λοιπόν στον εμπορικό πόλεμο. Από ό,τι φαίνεται, όντως έλαβε τέλος, ή τέλος δεν ξεκίνησε ποτέ μετά από χθες και έκλεισε μια συμφωνία. Πάντως, παρόλα αυτά, έχει ενδιαφέρον να τη δούμε τη συμφωνία αυτή, γιατί καταδεικνύει ορισμένα ζητήματα σε σχέση με αυτό που λες, δηλαδή την ευρωπαϊκή εξάρτηση και τη ζημιά που μπορεί να προκαλέσουν οι ΗΠΑ στην ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία. Εδώ πρέπει να τονίσω ότι ο κίνδυνος δεν είναι τόσο οι δασμοί και τα κόστη πρώτων υλών, γιατί έτσι αλλιώς οι δασμοί πληρώνονται από τις αμερικάνικες εταιρείες που εισάγουν ευρωπαϊκά προϊόντα, όχι το ανάποδο. Ο μεγάλος κίνδυνος είναι έμεσος και είναι πρωτίστως πολιτικός. Με ποια έννοια το λέω αυτό? Η Ευρώπη έχει μια διτή εξάρτηση από τη ΣΥΠΑ όσο αφορά στο αμυντικό υλικό. Πρώτον, πολλά ευρωπαϊκά προϊόντα περιέχουν τεχνολογίες και εξαρτήματα αμερικανικής προέλευσης. Και δεύτερον, τα ευρωπαϊκά κράτη προμηθεύονται πολλά συστήματα από τη ΣΥΠΑ, τα οποία για κάποια από τα οποία είτε δεν υπάρχουν ευρωπαϊκά αντίστοιχα, είτε υπάρχουν ευρωπαϊκά, αλλά δεν παράγονται σε πολύ μεγάλες ποσότητες για χύψη λόγους. Τώρα, όλα αυτά τα προϊόντα, τα αμιγώς αμερικάνικα ή αυτά που έχουν αμερικανικά κομμάτια μέσα τους από μερικά μέρη, υπόκεινται σε έλεγχο εξαγωγών από τη ΣΥΠΑ και απαιτείται έγκριση της Ουάσιγκτον τόσο για την πώλησή τους σε Ευρωπαίους αγοραστές, κυβερνήσεις, εταιρείες, δεν έχει σημασία, όσο και για ενδεχόμενη τροποποίηση, για τη μεταφορά, για την εξαγωγή τους σε τρίτες χώρες, καθώς και σε ορισμένες περιπτώσεις και για τη χρήση τους ή ακόμα και για τη συντήρησή τους. Άρα, στο πλαίσιο μιας ενδεχόμενης αντιπαράθεσης με τη ΣΥΠΑ, η Ουάσιγκτον μπορεί είτε ως διαπραγματευτικό χαρτί, είτε ως τιμωρία για μη συμμόρφωση των Ευρωπαίων με τις αμερικανικές επιταγές, μπορεί να καθυστερήσει ή να αρνηθεί την πώληση απαραίτητων προϊόντων στην ευρωπαϊκή βιομηχανία ή τις κυβερνήσεις, ή μπορεί να καθυστερήσει ή να μπλοκάρει ευρωπαϊκές εξαγωγές όπλων σε τρίτες χώρες. Με ό,τι αυτά τα δύο σενάρια συνεπάγονται για την ευρωπαϊκή αυτονομία, την αμυντική ετοιμότητα και την βιομηχανική ανταγωνιστικότητα. Οι Ευρωπαίοι, έχοντας καταλάβει πλέον με μεγάλη καθυστέρηση τους κινδύνους αυτής της εξάρτησης, προσπαθούν τώρα να τη μειώσουν. Έτσι, και έχουμε διάφορες πρωτοβουλίες στο τελευταίο διάστημα. Αλλά και εδώ πάντα υπάρχει ποιος κίνδυνος? Να ζητήσουν οι ΗΠΑ από τους Ευρωπαίους, ακριβώς επειδή έχουμε αυτή την εξάρτηση, να τη χρησιμοποιήσουν ως μοχλό πίεσης και να μας ζητήσουν ως τίμημα για μια συμφωνία στο εμπόριο ή οτιδήποτε άλλο, να εξακολουθήσουμε να αγοράζουμε αμερικανικά προϊόντα και ουσιαστικά να πνίξουμε έτσι στα σπάργανα την προσπάθεια ευρωπαϊκής χειραφέτησης στην άμυνα. Και αυτό έχει γίνει και στο παρελθόν. Και δυστυχώς υπάρχει σοβαρό ενδεχόμενο οι πολιτικοί μας ηγέτες να δεχτούν, δυστυχώς, να θυσιάσουν την ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία για βραχυπρόθεσμο οικονομικό όφελος. Και όντως, από ό,τι διαβάζω στον τύπο τέλος πάντων, η χθεσινή συμφωνία περιλαμβάνει μια ευρωπαϊκή υπόσχεση για αγορά περισσότερων αμερικανικών όπλων. Βέβαια, τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά για διάφορους λόγους. Γιατί πρώτον, δεν είναι ξεκάθαρο ακριβώς τι συμφωνήθηκε. Δεύτερον, η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή καθ' αυτή δεν έχει δικαιοδοσία
επί της προμήθειας όπλων. Και τρίτον, και είναι η προσωπική μου εκτίμηση, είναι ότι οι Ευρωπαίοι απλά συμφώνησαν σε κάτι που θα έκαναν ούτως ή άλλως. Όπως για παράδειγμα πηγαίνουμε και αγοράζουμε Patriot. Έτσι. Άρα η συμφωνία απλά παρουσιάστηκε με τέτοιο τρόπο που να χαϊδέψει λίγο το εγώ του Τραμπ και δεν είναι τόσο τραγική όσο φαίνεται μια πρώτη ματιά. Παρ' όλα αυτά, συνολικά δεν είναι θετικό αποτέλεσμα και πρέπει να καταλάβουμε ότι ο κύριος μοχλός πίεσης των ΗΠΑ προς την Ευρώπη είναι ακριβώς η εξάρτησή μας από αυτούς στην άμυνα. Αν δεν αλλάξει αυτό, θα παραμένουμε ευάλωτοι στον αιώνα τον άπαντα, ό,τι και να κάνουμε στα υπόλοιπα. Θα ήθελα τώρα να μεταπηδήσουμε στο κομμάτι όμως για την ένταξη του Κυπριακού Συνδέσμου Επιχειρήσεων Έρευνας και Καινοτομίας. Αν υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο ως μέλος του ECD, τι θα σήμαινε μια τέτοια ένταξη για εσένα, σαν εκπρόσωπος του οργανισμού, για την ευρύτερη ευρωπαϊκή βιομηχανική ολοκλήρωση στον τομέα της άμυνας? Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, συζήτηση εν εξελίξη δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει εννοείται προοπτική και έχουν γίνει επαφές με τον ΞΕΚ, μεταξύ εμάς και του ΞΕΚ. Βέβαια, εννοείται ότι η αίτηση ένταξης παραμένει φυσικά απόφαση του ΞΕΚ. Έτσι, και ο σύνδεσμος θα κάνει την εκτίμησή του στο πλαίσιο της γενικότερης στρατηγικής του για το αν και πότε θα θελήσει να γίνει μέλος μας. Πάντως, από πλευράς ESD, είμαι βέβαιος ότι θα είναι και ευπρόσδεκτη και ωφέλιμη προσθήκη, γιατί η κυπριακή αμυντική βιομηχανία, παρότι σχετικά νεοσύστατη, είναι και ταχαία αναπτυσσόμενη και εξωστρεφής και πολλά υποσχόμενη. Και το βλέπουμε αυτό άλλωστε και στο πλαίσιο του European Defence Fund, όπου οι κυπριακές εταιρείες, νομίζω μέσα σε 3 χρόνια μεταξύ 2021 και 2024 σχεδόν διπλασίασαν τη συμμετοχή τους. Έτσι. Και μάλιστα συντονίζουν πλέον και 4 ευρωπαϊκά, 4 project, 4 έργα European Defence Fund. Τώρα, μια ενδεχόμενη ένταξη του ΞΕΚ στον ESD, πέρα από τα ωφέλη για την ίδια την κυπριακή βιομηχανία, θα συνεισέφερε σαφώς και στην ευρύτερη ευρωπαϊκή ολοκλήρωση σε αυτό το τομέα. Τώρα, βέβαια, η αμυντική ολοκλήρωση και ακόμη και το κομμάτι της αμυντικής βιομηχανικής ολοκλήρωσης πρόκειται για ένα μακροπρόθεσμο στόχο, με πολλά προαπαιτούμενα, πολλά από τα οποία είναι πολιτικής φύσης και είναι πολύ δύσκολα, αλλά σε κάθε περίπτωση η διασυνοριακή βιομηχανική συνεργασία είναι ένα απαραίτητο στοιχείο. Δηλαδή, είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Και εδώ η συμμετοχή του ΞΕΚ στον ESD μπορεί να βάλει το λιθαράκι της και να υποστηρίξει την ανάπτυξη πιο ισχυρών δεσμών μεταξύ της κυπριακής αμυντικής βιομηχανίας και της ευρύτερης ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Γιατί η ιδιότητα μέλους των ESD δίνει τη δυνατότητα στα μέλη μας, σε όλα, έτσι, όχι μόνο σε ενδεχόμενα κυπριακά μέλη, σε όλους, τη δυνατότητα να γνωριστούν καλύτερα από το επίπεδο CEO, που συνομιλούν όταν έχουμε τη γενική μας συνέλευση και όταν έχουμε το διοικητικό μας συμβούλιο, συναντιόνται οι CEO των μεγαλύτερων εταιριών με τους επικεφαλείς των εθνικών συνδέσμων. Από αυτό το επίπεδο λοιπόν και κάτω, μέχρι και αυτό που λέμε working level, σε επίπεδο ειδικών, μπορούν να δουλέψουν μαζί, μπορούν να γνωριστούν καλύτερα και έτσι να βάλουν τις βάσεις για μελλοντικές συνεργασίες. Και το βλέπουμε αυτό να γίνεται καθημερινά μέσα στις ομάδες εργασίας και τα υπόλοιπα meeting που έχουμε. Οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα ήταν πολύ θετικό για την Κύπρο και για την Ευρώπη. Και πιστεύεις, αναμένεται η Ελλάδα και η Κύπρος να αξιοποιήσουν ενεργά το νέο χρηματοδοτικό εργαλείο SAFE της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε συνδυασμό με τη ρήτρα διαφυγής? Δεν έχω κάποια προνομιακή πρόσβαση στα πλάνα των δύο κυβερνήσεων, αλλά μπορώ να τολμήσω μια εκτίμηση με βάση διαθέσιμες πληροφορίες. Υπάρχουν 2 τρόποι για να υποφεληθεί μια χώρα από το SAFE. Έτσι, 2 κύριοι τρόποι. Πρώτον, ο δανεισμός με ευνοϊκούς όρους. Και δεύτερον, οι κοινές προμήθειες μαζί με άλλα κράτη-μέλη. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει χαμηλότερα κόστη αναμονάδα και σημαίνει και συντονισμό χρονοδιαγραμμάτων παράδοσης. Έτσι, και μια χώρα μπορεί να κάνει το δεύτερο, δηλαδή τις κοινές προμήθειες, χωρίς να κάνει το πρώτο, χωρίς το δανεισμό. Τώρα, όσο αφορά στα δάνεια, η Ελλάδα έχει ενεργοποιήσει μεν τη ρήτρα διαφυγής, αλλά έχω δει αντικρουόμενες δηλώσεις από την πολιτική ηγεσία σχετικά με την πρόθεση να τα χρησιμοποιήσει. Την προηγούμενη εβδομάδα, ο κύριος Δένδιας είπε στη Βουλή ότι υπάρχει ελάχιστος δημοσιονομικός χώρος για κάτι τέτοιο, δεδομένων των προγραμματισμένων προμηθειών. Mm-hmm. Από την πλευρά της τώρα, η Κύπρος έχει δηλώσει ξεκάθαρα ότι έχει ενδιαφέρον για το εργαλείο, αλλά δεν έχει ενεργοποιήσει τη ρήτρα διαφυγής. Και παράλληλα, στο πρόσφατο ευρωπαϊκό εξάμηνο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επισήμενε ότι η Κύπρος είναι σε κίνδυνο απόκλησης από την προγραμματισμένη της πορεία για πρωτογενές δαπάνες κτλ. Το οποίο σε συνδυασμό με τη μη ενεργοποίηση της ρήτρας, μάλλον θα περιορίσει και το δημοσιονομικό χώρο της κυβέρνησης για να πάρει δάνεια SAFE. Από την άλλη όμως, ξέρω ότι και οι 2 χώρες, ή από όσο ξέρω τουλάχιστον, οι 2 χώρες έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον για κοινές προμήθειες, για συγκεκριμένες δυνατότητες, συγκεκριμένα προϊόντα και μέσω SAFE.
Οπότε, βάζοντας όλα αυτά μαζί, εκτιμώ ότι και οι δύο χώρες θα χρησιμοποιήσουν το εργαλείο, θα το αξιοποιήσουν, αλλά όχι στο μέγιστο δυνατό βαθμό, για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή, αυτό είναι η μία μεγαλύτερη πρόκληση που βλέπεις να υπάρχει. Για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ναι. Έτσι, δηλαδή, οι χώρες οι οποίες δεν έχουν, γιατί το SAFE είναι δανεισμός, έτσι, αντίθετα με άλλα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι χρηματοδοτήσεις, είναι grant, είναι δανεισμός. Οπότε απαιτεί από τις χώρες να έχουν δημοσιονομικό χώρο. Έτσι, ο οποίος δεν είναι εύκολος. Γιατί ακόμη και αν πάρεις το πράσινο φως, ας πούμε, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για το Stability and Growth Pact που λέμε, οι διεθνείς χρηματαγορές είναι εκεί και κοιτάνε και βλέπουν τι χώρο, αν έχεις δημοσιονομικό χώρο ή όχι και ποιο είναι το επιτόκιο δανεισμού σου κτλ. Οπότε είναι σίγουρα μια πρόκληση. Τώρα, άλλες προκλήσεις που έχουν γενικότερα τέτοιου είδους προγράμματα για μικρές χώρες, σαν την Ελλάδα και την Κύπρο, είναι δύο, νομίζω. Μια πολύ σημαντική είναι η απαιτούμενη διοικητική και τεχνική ικανότητα και ετοιμότητα, το οποίο πολλές φορές το παραβλέπουμε. Όταν έχουμε, για παράδειγμα, στο SAFE, τα κράτη-μέλη είχαν 2 μήνες να εκδηλώσουν πρόθεση συμμετοχής και στο περίπου πόσα χρήματα θα ζητούσαν, και άλλους 4 μέχρι να υποβάλουν αναλυτικά σχέδια δράσης. Για μικρά κράτη, σαν την Ελλάδα και την Κύπρο, με μικρούς αριθμούς προσωπικού που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, δεν είναι απλό να ετοιμαστεί σωστά ένας τεχνικός φάκελος, ένας εθνικός φάκελος, έτσι, με άρτιες προτάσεις υπό τέτοια πίεση χρόνου. Έτσι, αυτό είναι μια σημαντική πρόκληση για τα μικρά κράτη. Και δεύτερον, για κράτη τα οποία έχουν έτσι πιο περιορισμένη βιομηχανική βάση, είναι φυσικά πιο δύσκολο να εξασφαλίσουν βιομηχανική συμμετοχή με τους πιο ευνοϊκούς όρους, γιατί δεν έχουν την ίδια διαπραγματευτική ισχύ όπως έχουν τα μεγαλύτερα κράτη με βιομηχανία. Από την άλλη, βέβαια, για να το εξορροπήσουμε, για να μην λέω μόνο τα αρνητικά, θεωρώ ότι η συμμετοχή σε τέτοια μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα για μικρότερες χώρες είναι καθαρά κέρδος. Γιατί, αν το σκεφτείτε, οι μεγάλες χώρες συνήθως έχουν και τα χρήματα και τη βιομηχανία, είτε να αναπτύξουν είτε να αγοράσουν ό,τι χρειάζονται. Είτε μονομερώς, είτε σε μικρότερα σχήματα συνεργασίας μεταξύ τους, δηλαδή π.χ. γαλλογερμανικά ή αγγλογαλλικά κτλ. Και λόγω μεγέθους, όταν οι μεγάλες χώρες αγοράζουν κάτι, πετυχαίνουν και καλύτερους όρους. Έτσι, καλύτερα κόστη, μικρότερα κόστη, μεταφορά τεχνολογίας, μεγαλύτερη προτεραιότητα στην παράδοση κτλ. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα επιτρέπουν στις μικρότερες χώρες να απολαύσουν και αυτές εν μέρει ακριβώς αυτά τα προνόμια, τα οποία αλλιώς δεν θα τα είχαν. Έτσι. Και φυσικά η συμμετοχή σε τέτοια προγράμματα ωφελεί και πολιτικά, γιατί ενισχύει, ας πούμε, το εθνικό πολιτικό κεφάλαιο, το ρόλο αυτών των κρατών στην ευρωπαϊκή άμυνα και την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και σε δεύτερο χρόνο και το γεωπολιτικό τους βάρος. Και τέλος, και νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτό ως εκπρόσωπος της αμυντικής βιομηχανίας να το τονίσω, ότι αυτά τα προγράμματα επιτρέπουν στις βιομηχανίες των μικρών χωρών να κάτι πολύ σημαντικό. Να πάρουν χρηματοδοτήσεις, να συμμετέχουν σε μεγάλα έργα, να κερδίσουν δηλαδή εμπειρία και τεχνογνωσία, να συνεργαστούν με μεγάλες ευρωπαϊκές εταιρείες και ενδεχομένως να μπουν στις εφοδιαστικές τους αλυσίδες και να διασφαλίσουν παραγγελίες κτλ. Αυτά βέβαια φυσικά μετά θα πρέπει να τα εκμεταλλευτεί η εγχώρια βιομηχανία, η ελληνική, η κυπριακή κτλ. Με τη στήριξη της πολιτείας, ώστε να ανέβει επίπεδο προστιθέμενης αξίας και σιγά σιγά να μεγαλώσει και να εξελιχθεί. Δηλαδή, αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα μπορούν να γίνουν ένα εφαλτήριο για μεγαλύτερα πράγματα, για την ανάπτυξη της βιομηχανίας. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά και στο βαθμό που μπορούν οι βιομηχανίες και η πολιτική των χωρών μας θα πρέπει, νομίζω, να τα υποστηρίξουν και να τα αξιοποιήσουν όσο το δυνατόν περισσότερο. Βασίλη, θα ήθελα να πω ότι μας έχεις δώσει πάρα πολύ πληροφορία. Θα ήθελα να μας δώσει μήπως κάποια τελευταία τοποθέτηση πριν κλείσουμε το podcast. Τοποθέτηση, πριν κλείσουμε το podcast. Αυτό είναι, λοιπόν, βασικά μία απλή τοποθέτηση είναι αυτό που είναι ότι γενικά για όλα τα πράγματα τείνουμε πολύ να κατηγορούμε πολύ την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γενικότερα είναι το εύκολο θύμα, φταίνει οι Βρυξέλλες για όλα. Να είμαστε λίγο πιο ανοιχτά μάτια, να κοιτάμε λίγο πιο μπροστά και θέλω να πω ότι για μεγάλα πράγματα, για πράγματα τα οποία μακροπρόθεσμα αξίζουν και θα έχουν ωφέλη για όλη την Ευρώπη, μερικές φορές χρειάζονται βραχυπρόθεσμες θυσίες, το οποίο ακούγεται πολύ άσχημο, το ξέρω, και κανείς πολιτικός δεν έχει κερδίσει ποτέ, έτσι, δεν έχει κερδίσει λέγοντας τέτοια πράγματα και κάνοντας, αλλά είναι αλήθεια ότι αν θέλουμε γενικώς η Ευρώπη, όχι μόνο στην άμυνα, αλλά εν γέννη, να έχει μια καλύτερη πορεία, να αναπτυχθεί, πιο εύρωστη οικονομία, καλύτερη άμυνα, ανεξαρτησία κτλ., η αυτονομία, η πραγματική στρατηγική και η ελευθερία χρειάζονται κάποιες βραχυπρόθεσμες θυσίες. Αυτό το πολύ ευχάριστο μήνυμα.
Βασίλη, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω και να σε ευχαριστήσουμε από την ομάδα της Defense Redefined που ήρθες διαδικτυακά σε αυτό το podcast, Vidcast, να συζητήσουμε για αυτό το θέμα και φυσικά άμα θα ήθελες να πεις κάτι τελευταίο. Απλά να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ευκαιρία. Αυτά και ελπίζω να είστε καλά, να περνάτε όλοι καλά εκεί, Ελλάδα, Κύπρο. Και αυτά. Και εύχομαι να τα ξανά έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Εξαιρετικά. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να σας ευχαριστήσουμε από την ομάδα της Defense Redefined και όπως πάντα μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media και στην ιστοσελίδα μας, σε όλα τα social media, TikTok, LinkedIn, YouTube, Facebook, για την έγκαιρη ενημέρωσή σας σε θέματα άμυνας, ασφάλειας και διεθνών σχέσεων. Καλό βράδυ και μαζί θα είμαστε στο επόμενο επεισόδιο.